ormanı Ay, Cenab Simon, ay, Cenab seni ay, geçemeden can Cala un dormingat și-a strada. Gitmek zaman
Σύμφωνα με το μύθο, 1000 μαστόροι έχτιζαν και μύριοι μαθητάδες. Μα για το Γιοφύρι το πρωί χτιζόταν και από βραδείς γκρεμιζόταν. Κάποιο δαιμόνιο που κατοικούσε στα θεμέλια του γεφυριού κατέστρεφε κάθε τόσο ό,τι οι μαστόροι και οι εργάτες δημιουργούσαν. Τραγική η θέση του πρωτομάστορα. Το δαιμόνιο ζητεί από αυτόν μια υπέρτατη θυσία. Πρέπει να θυσιάσει κάποιο προσφυλές του πρόσωπο. Προσφέρει ο πρωτομάστορας τον πατέρα του. Δεν ικανοποιείται το δαιμόνιο. Προσφέρει τη μάνα του, τα αδέλφια του. Όμως το δαιμόνιο άλλη θυσία θέλει. Προσφέρει ο πρωτομάστορας τότε την αγαπημένη του γυναίκα, την καλή του για θυσία. Αυτό ζητούσε το δαιμόνιο. Πέφτει η γυναίκα του πρωτομάστορα μέσα στα μαύρα και δαιμονισμένα νερά του ποταμού. Με την υπέρτατη αυτή θυσία θα ικανοποιηθεί το δαιμόνιο και θα αστεριωθεί το γεφύρι. Στην αρχή η γυναίκα του πρωτομάστορα καταργέται μέσα από τα φουρτουνιασμένα νερά το γεφύρι να μην στεριώσει ποτέ. Όπως πέφτουν τα δάκρυά της, έτσι να πέφτουν και οι διαβάτες που θα περάσουν πάνω από το γεφύρι. Γρήγορα όμως παίρνει πίσω τις κατάρες όταν της υπενθυμίζουν ότι έχει αδέρφια στην ξενιτιά και θα έρθουν να περάσουν από το γεφύρι αυτό. Τα νερά εξερτσαπέναν όλα τη ραχή τα νερά εξερτσαπέναν κλείσκε σε κάνα πίζατα κι αρωθεί μαζιμένα κλείσκε σε κάνα πίζατα κι αρωθεί μαζιμένα. Εγώ κίντζαν τη χράση, τα κρύα νερά τη ράση, εγώ κίντζαν τη χράση. Έτσι την παράδεισ πουλή να πάνε και σπίταση, έτσι την παράδεισ πουλή να πάνε και σπίταση. Σου μασάκελα, έλα σου κίνδυνα παμπουλήμ σου μασάκελα. Έλα και κάσι λίπωσε, εσείς καΐντα μέρε. Έλα και κάσι λίπωσε, εσείς καΐντα μέρε. Και σαν παραβράδες ματάκι γιατί μην ρώτα. Έλα δώσω του καρακί μη ζυρζυρίζει πόρτα. Έλα δώσω του καρακί μη ζυρζυρίζει πόρτα.
diyem hadi bana yello. Yine lana şeridi bulim yar yar çarım yar yar Firim buni kar diyem hadi bana yello.